Την ερχόμενη Παρασκευή ξεκινάει το τρίτο φεστιβάλ ανάδειξης και προβολής των τοπικών μας προϊόντων με το όνομα Σιτίας Γη. Από φέτος ανάδοχος του έργου είναι η περιγυρική λέσχη Σιτίας. Μετά από πολλά χρόνια απουσίας από τα δρόμενα της πόλης, η περιγυρική λέσχη επανέρχεται δυναμικά με μια ολοκληρωμένη λύση και απάντηση στο πώς πρέπει να προβάλλουμε και να αναδείξουμε τα τοπικά μας προϊόντα. Είχαμε τη χαρά να συνεργαστούμε με το ΤΕΙ Κρήτης και να έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία σε επίπεδο φορέων. Δοθήκαν λεφτά για υποτροφίες σε παιδιά, για μελέτες και διπλωματικές εργασίες για την ανάδειξη των τοπικών μας προϊόντων και των ιδιαίτερων χαρακτηριστικών τους. Έχουμε βάλει δηλαδή έναν επιστημονικό άξονα στο κομμάτι του φεστιβάλ. Ο Δήμος Σιτίας έχει εγκρίνει όλες τις ενέργειες και έχει βοηθήσει όσο μπορεί στο κομμάτι αυτό. Το φεστιβάλ έχει πολιτιστικά δρόμενα, έχει μια αναφορά στον πολιτισμό, στην κουλτούρα, στον τρόπο που τα τοπικά μας προϊόντα μας ανάδειξαν σαν τόπο από αρχαιοτά των χρόνων μέχρι σήμερα και πώς συνεχίζουν να επηρεάζουν την τοπική μας οικονομία. Θα γίνει μια επιστημονική μερίδα το Σαββάτο στις 10 η ώρα που θα συμμετέχουν όλοι οι επαγγελματικοί φορείς, όσοι ασχολούνται με την τυποποίηση των τοπικών προϊόντων, την παραγωγή τους, μεγάλες εταιρείες από την Αθήνα, επιστήμονες από το ΤΕΙ που θα κάνουν εξειδικευμένες ομιλίες και πώς μπορεί να προωθηθεί το τοπικό προϊόν, την ιδιαίτερη χαρακτηριστική του αξία, γευσηγνώστες, άνθρωποι που δίνουν πιστοποιήσεις, άνθρωποι που ασχολούνται με τα ευρωπαϊκά προγράμματα και πώς γίνεται η διεξοδική έρευνα πάνω στο κομμάτι της προώθησης. Θα επισκεφτούμε τοπικές εγκαταστάσεις παραγωγής και τυποποίησης, πρότυπες μονάδες που υπάρχουν στην περιοχή της Σιτίας. Θα κάνουμε μια μεγάλη εκδρομή την Κυριακή προς τα νότια χωριά. Θα κατέβουμε μέχρι το Μακρύ Γυαλό. Θα πάμε να δούμε τα τουριστικά καταλήμματα στον Άσπρο Ποταμό. Θα γυρίσουμε πίσω στις Λιθίνες να δούμε την προσπάθεια που κάνει εκεί ο Συνεταιρισμός των Λιθινών για το κομμάτι του ελαιολάδου. Θα ανέβουμε στη Βόηλα. Θα μας φιλοξενήσει στο κτήμα Οικονόμου να δούμε το γνωστό αμπελόνα εκεί πέρα του Οικονόμου. Και το βασικότερο απ' όλα, θα έχουμε πάρα πολλές εκδηλώσεις με θέμα την μαγειρική και την κουζίνα, την τοπική κουζίνα, στο Σαββάρ Κυριακή, στην κεντρική πλατεία της πόλης. Εκεί θα γίνουν διάφορα δρόμενα, μουσικοχορευτικά, αλλά το σημαντικότερο απ' όλα είναι και θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους τους πολιτιστικούς συλλόγους της περιοχής Σιτίας που έχουν ανταποκριθεί στο κάλεσμα της περιηγητικής. Είναι συγκινητικό, βλέπουμε όλοι οι σύλλογοι να παλεύουν. Θέλουμε να αναδείξουμε την τοπική μας κουζίνα, την τοπική μας ταυτότητα. Θα μαγειρέψουμε την Κυριακή όλοι μαζί, ο καθένας από ένα πιάτο, σε μια ειδικά διαμορφωμένη κουζίνα που θα έχουμε στην πλατεία. Και θα κάνουμε ένα διαγωνισμό. Γευσηγνώστες από την Αθήνα και έμπειροι γευσηγνώστες θα κρίνουν τα πιάτα με βάση την αισθητική τους, με βάση τη γεύση τους, με βάση τη δυσκολία τους. Αυτό είναι ένα happening. Θα υπάρχουν τα καζανέματα. Ο Σύλλογος Εστιατόρων των Καταστημάτων Εστίασης θα διοργανώσει τα Κυριακή το βράδυ τα καζανέματα, τα παραδοσιακά καζανέματα. Θα φιλοξενήσουμε ντόπιους καλλιτέχνες, με κύριο ανώτατο βιολί, που είναι η μουσική που μας χαρακτηρίζει. Και προσπαθούμε να κάνουμε όσο μπορούμε περισσότερο χαρούμενο τα δρόμενα που θα περιβάλλουν την έκθεση. Η έκθεση φέτος φιλοξενεί 18 περίπτερα. Να πούμε ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι τα περίπτερα αυτά είναι πλέον περιουσία της περιηγητικής λέσχης Σιτίας και επομένως είναι περιουσία του κάθε εστιακού πολίτη. Οποιοδήποτε σιτιακός παραγωγός ή επαγγελματίας θέλει να χρησιμοποιήσει τα περίπτερα αυτά για μια έκθεση εντός ή εκτός Σιτίας, θα μπορεί να τα δανείζεται με την προϋπόθεση να τα επιστρέφει άρτια, για να μπορεί να κάνει την δουλειά του ανέξοδα, χωρίς να χρειάζεται να πληρώνει ακριβά ενίκεια σε περίπτερα από άλλες πόλεις. Νομίζω ότι έχουμε δουλέψει αρκετά. Εάν και ο καιρός μας κάνει το χατήρι, θα είναι μια εμπειρία διαφορετική. Πριν από 2 χρόνια ήταν μέσα στα πλαίσια ενός φεστιβάλ που ονομαζόταν το Πονεφορία που το διοργάνωνε ο ΟΑΣ. Φέτος η περιηγητική τόλμησε, πάλεψε, έχει κάνει αρκετή δουλειά όλα τα μέλη. Από τον γυρεότερο ιδρυτή, τον κύριο Πετυχάκη, ο οποίος 85 χρονών δουλεύει ανελιπώς πρωί, μεσημέρι, βράδυ για να διεκπεραιώσουμε τις υποχρεώσεις των περιπτέρων, μέχρι και τους νεότερους. Δουλεύουμε όλοι συστηματικά με σκοπό να αναδείξουμε τον τόπο μας. Ο προϋπολογισμός του έργου φέτος δεν έχει καμία σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, ήταν κατά πολύ μειωμένος. Ωστόσο, είναι εντυπωσιακό και συγκινητικό ότι ανταποκρίθηκαν οι επιχειρηματίες της περιοχής που από το υστέρημά τους, από τους μειωμένους μισθούς και τα έσοδά τους, κατάφεραν, βοήθησαν για να έχουν τουλάχιστον τα βασικά έξοδα που χρειάζεται να καλύψει πρωταρχικά. Για να διοργανώσει ένα φεστιβάλ, να πω το πιο απλό παράδειγμα, για να κλείσει τα εισιτήρια όλων των φιλοξενούμενων, επειδή δεν υπάρχει πλέον η λογική της πίστωσης, χρειάζεται να πληρώνεις επιτόπου. Το ίδιο συμβαίνει και με ό,τι εργαλεία χρειαστήκαμε να αγοράσουμε
δεν υπάρχουν πιστώσεις, άρα τα χρήματα, τα λίγα χρήματα που μας έδωσαν οι ντόπιοι επιχειρηματίες ήταν πολύ, πολύ βασικά για μας για να μπορούμε να αρχίσουμε το φεστιβάλ, να ξεκινήσουμε το φεστιβάλ.